Υφυπουργός, το λόγο για 3 λεπτά. Αγαπητέ συνάδελφε, θέσατε ίσως το μεγαλύτερο θέμα που απασχολεί και την ελληνική κοινωνία, αλλά και τους Έλληνες παραγωγούς, τους Έλληνες αγρότες. Το θέμα πραγματικά της εξυγίανσης του καθεστώτος εμπορίας. Και είναι ένα ζήτημα που ξέρετε ότι απαιτεί πολύ προσοχή, βούληση και αποφασιστικότητα. Είναι ένα θέμα για το οποίο η ίδια η Πολιτεία και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων πρέπει να είναι σε διαρκή ετοιμότητα για να συγκρουστεί με τοπικά με τα φαινόμενα της ασυδοσίας στην αγορά. Και η ξεκάθαρη πολιτική μας επιλογή, όπως πάρα πολλές φορές έχω επαναλάβει, είναι να είμαστε με τους πολλούς, με αυτούς που παράγουν και όχι με αυτούς που παρασιτούν. Χωρίς βεβαίως αυτό να σημαίνει ότι είναι μια ισοπεδωτική αντίληψη και ότι είμαστε εναντίον της επιχειρηματικότητας, της υγιούς επιχειρηματικότητας. Όμως οι αγρότες, και ακόμα συγκεκριμένα και η ρυσαίοι παραγωγή, όπως και άλλη φορά σε ερώτηση που συζητήσαμε, βίωσαν πριν από μερικούς μήνες την αδικία και την κοροϊδία. Και θυμάστε τι έγινε την παραμονή των Χριστουγέννων. Εμείς θέλουμε να βάλουμε τέλος σε αυτά τα φαινόμενα. Γι' αυτό και δημιουργούμε ένα πλέγμα δικαίου με νόμους και τομές που δρούν αποτρεπτικά για όσους επιδιώκουν να χρησιμοποιήσουν αθέμητα μέσα σε βάρος των αγροτών. Στο πλαίσιο αυτό, και το γνωρίζετε, προχωράμε στη δημιουργία του Μητρώου Εμπόρων Αγροτικών και Κτηνοτροφικών Προϊόντων, ώστε να γνωρίζουμε και να μπορούμε να ελέγξουμε ποιοι συμμετέχουν στην εμπορία των αγροτικών μας προϊόντων. Να έχουν όνομα, ταυτότητα, έγκριση, έλεγχο από το Υπουργείο και τους συναρμόδιους φορείς. Προχωρούμε επίσης στην αναμόρφωση του κυρωτικού πλαισίου της προηγούμενης ελεγκτικής διαδικασίας, με αποτέλεσμα οι ποινές να είναι πλέον πραγματικά αποτρεπτικές. Είναι αδιανόητο να αισθάνεται αυτός που παρανομεί, που παρατυπεί, ότι το πρόστιμο το οποίο ή η ποινή η οποία θα του επιβληθεί είναι πολύ μικρή σε σχέση με το κέρδος που θα αποκομίσει. Και ακριβώς είναι και η αφετηρία της αναπαραγωγής όλων αυτών των φαινομένων. Τα πρόστιμα λοιπόν για όσους παρανομούν θα είναι πολύ πιο ψηλά και θα καθίστανται εις πρακτέα και μέσω του εξυγχρονισμού της ελεγκτικής διαδικασίας. Στόχος μας είναι από την απλή καταγραφή των καταγγελιών και την υποβολή συστάσεων να περάσουμε στο επίπεδο των οικονομικών κυρώσεων με ισχυρά αποτρεπτικό χαρακτήρα. Άλλωστε θεωρούμε ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό και θα φέρει αποτέλεσμα το γεγονός ότι σήμερα υποχρεούνται όσοι έμποροι αυθαιρετούν να καταθέτουν εγγυητικές επιστολές για τη διασφάλιση της εμπορευόμενης αξίας του προϊόντος και κατ' επέκταση του εισοδήματος των παραγωγών. Παράλληλα, τηρείται αυστηρά και η κείμενη εθνική νομοθεσία που υπάρχει και προβλέπει επιβολή προστήμων για όσες μεταποιητικές επιχειρήσεις εκπληρώνουν εκπρόθεσμα τις ωφελές τους προς τις ομάδες παραγωγών. Θα είμαστε αυστηροί και δεν ανεχόμαστε από κανέναν να εμπέζει και να απαξιώνει τον κόπο των αγροτών. Όσοι το τολμήσουν θα μας βρουν μπροστά τους χωρίς αναστολές και χαριστική αντιμετώπιση. Ο μόχθος και η προσπάθεια των αγροτών, αγαπητές συνάδελφε, πρέπει να είναι σεβαστή από όλους. Όσον αφορά κάποια άλλα ζητήματα που θέσατε σε σχέση και με το πετρέλαιο και με την υδρορύπανση και όλα αυτά τα θέματα, νομίζω ότι είναι σε μια διαδικασία εξέλιξης και κανένας δεν πρόκειται να στερήσει τα δικαιώματα αυτά των Ελλήνων αγροτών, των αγροτών του κάμπου από αυτούς. Σας ευχαριστώ πολύ.